Ποδαρικό της χρονιάς του 2023 μου κάνει ο Χρήστος Κούτρας. Λένε ότι είμαι γουρλής. Ελπίζω να πέσω μέσα και σε αυτό. Μιας και είσαι στο FD πάρα πολύ καιρό και μιας και είσαι ένας δημοσιογράφος, συνάδελφος, ο οποίος, ρε παιδί μου, είσαι στα site πάρα πολλά χρόνια. Τι σας κλίκαρε περισσότερο τις ημέρες των γιορτών? Λοιπόν, ο κόσμος θέλει να μάθει πάρα πολύ η μέρη. Τι γίνεται με τις εγκυμοσύνες? Είχαμε την εγκυμοσύνη της Κωνσταντίνας Σπυροπούλου που γέννησε, αλλά απασχόλησε πάρα πολύ όλο το διάστημα. Η Ιωάννα Τούνη επίσης, μια εγκυμονούσα, η οποία απασχόλησε πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω από την Ναταλία Γερμανού. Ακούγεται ότι αλλάζει κανάλι, ισχύει? Αυτό που ξέρω είναι ότι η Ναταλία είναι πολύ πιστή στα συμβόλαιά της, στη συνεργασία της. Στον Α είναι πολύ ευχαριστημένη και ο Α και η Ναταλία με την ίδια. Είναι εκ των πραγμάτων λίγο περίεργο να πεις ισχύει ή δεν ισχύει όταν ένα συμβόλαιο είναι ενεργό και μια συνεργασία πολύ επιτυχημένη και από τις δύο πλευρές. Θα πάμε λίγο στη Μαρία Μπακοδήμου και στον Sky, όπου φέτος ήταν μία από τις εκπομπές που δέχτηκε τις περισσότερες αλλαγές. Θέλω να μου κρίνεις λίγο έτσι την καινούργια προσθήκη. Λοιπόν, η Νάνση πήρε φορά από το Jazz The Duo Fast, οπότε καλό θα ήταν να μπει και ένα ρεφρέν έτσι μέσα στην εκπομπή, να λέει και το τραγουδάκι της. Είναι πάντα διαβασμένη, είναι πολύ έμπειρη, χρόνια στα τηλεοπτικά δρόμενα. Και πιστεύω ότι θα δώσει αλατοπίπερο στην εκπομπή της Μαρίας. Θα βοηθήσει, πιστεύεις? Δεν είναι ένα πρόσωπο να βοηθήσει, όπως ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Σίγουρα θα βοηθηθεί η εκπομπή της Μαρίας, όπως και οι άλλες ψυχαγωγίες του Sky, με την προσθήκη του Survivor All Star. Ποια είναι η αγαπημένη σου πρωινή εκπομπή, με το χέρι στην καρδιά? Happy Days, στα Ματίνα Τσιμτσιλή. Είναι τόσο καλοκουρδισμένη ομάδα, είναι τόσο δυνατά τα πρόσωπα μπροστά και πίσω από τις κάμερες. Πες μου λίγο τι γίνεται με τον Νικό Μουτσινάη, πηγαίνει σου, τι λένε? Η άποψή μου είναι ότι θέλει να φύγει σαν τρελός. Δηλαδή είναι γνωστό, είναι πασιφανής, δεν το κρύβει. Ο Sky τώρα με ρωτάς, σίγουρα θέλει να τον κρατήσει, γιατί στην ψυχαγωγία ο Sky έχει περάσει τα πάνδυνα. Κατερίνα Καραβά του My Style Rocks. Κουφάθηκα μόλις άκουσα ότι θα το παρουσιάσει, έχω να σου Γιατί? Πω. Γιατί είναι μια πολύ καλή παρουσιάστρια, πολύ έμπειρη, πολύ ικανή, ότι θα κάνει ένα show που αφορά τη μόδα. Λίγο κάπως μου φάνηκε περίεργο. Ξέρεις κανένα ρεπορτάζ γιατί δεν πήγε ο Αγγέλος Μπράτης στον τελικό του Jazz? Έλειπε στο εξωτερικό. Είναι επιβεβαιωμένο αυτό? Ναι, ήταν ταξίδι στο εξωτερικό. Δεν μας τα είπε. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο Χρήστος Κούτρας. Παιδιά, ξέρετε, θέλω να ρωτήσω εγώ. Έχουν, για την εκπομπή της Μαρίας Μπακοδήμου, εσείς ταυτίζεστε με το θέμα της προσθήκης, ότι όντως ένας κούκος δεν φέρει την άνοιξη και να ότι θέλει και ένας κούκος δεν φέρει την άνοιξη, αλλά εγώ πιστεύω ότι μπήκε σε ένα safe zone που άλλαξε ώρα. Η ώρα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Ναι, ε. Σε πιο safe zone. Οπότε θεωρώ ότι ήταν έξυπνη κίνηση το να μπει σε καλύτερη zone. Απ' την άλλη, μέχρι κάποιο σημείο. Γιατί με το που ξεκινάει η Άση. Εγώ μέρη μου να συμπληρώσω, επειδή καταλαβαίνω τι λες, απλά και το safe zone έχει ένα όριο. Δηλαδή είναι μια safe zone απ' τη μία, απ' την άλλη είναι και μία ώρα η οποία έχει τις δικές δυσκολίες. Mm. Πρέπει να μπεις επί τούτου να πατήσεις, δηλαδή είναι ώρα που κάνεις zapping σπίτι. Έχει δική δυσκολία. Ποτέ δεν παίζεις μόνος σου έτσι σε μια εκπομπή, πάντα έχεις απέναντι κάποιον αντίπαλο. Απλά εγώ περίμενα ότι θα υπάρχουν περισσότερες αλλαγές, γιατί είχαμε ακούσει πάρα πολλά για το πάνελ, ότι θα αλλάξει όλο, ότι θα μπουν και νέα άτομα. Μπορεί να υπήρξαν και άλλες αλλαγές από πίσω. Στην ουσία υπήρξαν, έγινε αλλαγή αρχισυντάκτα, το γνωρίζω αυτό. Αλλά στην ουσία ένα άτομο άλλαξε μόνο από το πάνελ. Περίμενα κάτι περισσότερο. Παιδιά, όμως ένα άτομο μπορεί να δώσει τη σφραγίδα του τι θέλεις να κάνεις τελικά. Δηλαδή, αλλάζοντας την Μαριλού Ρεπαπή, τη φίλη και φίλη μου και τη θέλω να τα χαιρετίσματά μου, και βάζοντας την Νάντση Παραδίδασανου. Είναι διαφορετικές. Είναι το στίγμα που θες να δώσεις. Δηλαδή, θέλεις πιο καυστικό ενδεχομένως, ίσως και πιο gossip να το κάνεις. Είναι δηλαδή, θέλω να πω ότι ουσιαστικά. Για μένα μπορεί ο κούκος να μην φέρνει την άνοιξη, αλλά αλλάζει το πώς είναι και η εκπομπή. Το ύφος της εκπομπής πολλές φορές. Κατεύθυνση, θα δείξει, ναι, θα δείξει, δεν μπορεί να δώσει άλλη κατεύθυνση. Θα δείξει το τι στίγμα θα αφήσει και η Νάση, εμείς ελπίζουμε τα καλύτερα. Πάμε τώρα και στον Νίκο Μουτσινά, ο οποίος θα φύγει, τελικά θα μείνει. Κοίταξε, σύμφωνα με τα λεγόμενα του Χρήστου Κούτρα, που είναι και διευθυντής του FD και το, κάνει ρεπορτάζ πάνω σε αυτό, γιατί έχει και αυτά τα quiz με τις φιγούρες κτλ. Όσα ξέρει ο Χρήστος. Λέει πως θέλει να φύγει σαν τρελός και το δείχνει. Δεν έχει και άδικο, εννοώ αφήνει πολλές αιχμές ο Νίκος ότι θέλει να φύγει από αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή. Παιδιά, έχει αυτό καταφέρει πάντως ο Νίκος. Δεν πιστεύω ότι έχει το κάνει επίτηδες, αλλά έχει καταφέρει την σεζόν πριν υπογράψει το νέο του συμβόλαιο να συζητάνε όλα τα κανάλια τόσους μήνες πριν για το τι θα κάνει. Και με αυτόν τον τρόπο προφανώς ανεβάζει και αυτό την τιμή. Αυτό γίνεται του. Πάντα, έτσι δεν είναι? Πάντα δεν συζητάνε, να ξέρουν ότι ένα συμβόλαιο λύγει. Πάντα δεν συζητάνε. Ειδικά για να δείτε που θα πάει, ναι, τι θα κάνει, ρε, και σύμφωνα, θα αλλά πάρα πολύ έντονο. Ακούστε λίγο να σας πω τώρα κάτι άλλο. Επειδή καταλαβαίνετε πως όλοι αυτοί, όταν συζητάω με ανθρώπους στο κοντρόλ, είναι
μια συζήτηση που διαρκεί πάρα πολύ ώρα. Και άλλα από πίσω, βέβαια. Ναι, είναι πάρα πολλά. Οπότε κάναμε μια συζήτηση για τα quiz που κάνει ο Χρήστος ο Κούτρας με τις σκιές. Και του λέω: οι σκιές αντικατοπτρίζουν το πρόσωπο. Μου λέει: όχι πάντα. Γιατί του λέω: είναι κομψό, λέω, να βάζεις μια σκιά και να κάνεις το quiz και να μας βάζεις σε μια διαδικασία να σκεφτούμε αν είναι αληθινό. Δεν είναι αληθινό. Είναι ένα gossip, είναι μια φήμη ότι δεν είναι. Εσείς πώς το βρίσκετε? Το βρίσκετε κάτι κομψό αυτό, κάτι το οποίο αντικατοπτρίζει τη φιγούρα, την πραγματικότητα? Μου λέει: όχι πάντα. Μου είπε ο Χρήστος. Θα έπρεπε όμως τουλάχιστον να αντικατοπτρίζει, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε λύσει όλες τις φιγούρες. Κάνεις σκέψεις, θεωρείς ότι ισχύει κάτι που μπορεί να μην ισχύει εγώ πάντως. Κατάλαβες, να σε γελάς στην ουσία τον άλλο. Να σκέφτεσαι άσχημα για ανθρώπους σε καταστάσεις που να μην είναι. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο νομίζω παίρνει φωτιά κατευθείαν το Twitter με αυτό. Δηλαδή κατευθείαν ξέρω, με αυτό το πράγμα, κατευθείαν το Twitter. Μπορεί να θίγονται και να βάζει πράγμα στο μυαλό του. Μπορεί να θίγονται και πρόσωπα που δεν είναι. Δημιουργείται μια διάδραση. Εγώ θέλω να πω όμως ότι θεωρώ ότι ο Νίκος Μουτσινάς λύνει τα χέρια στο Sky για το προηγούμενο. Θέλω να πω κάτι, επειδή είναι μια ξεχωριστή εκπομπή ψυχαγωγίας. Επειδή είπε κιόλας ότι η ψυχαγωγία θέλει να την έχει ο Sky στο δυναμικό του. Φαίνεται ότι τα πρωινά δεν τα στηρίζει τόσο πολύ στο ψυχαγωγικό κομμάτι ο Sky, σαν Sky, χρόνια τώρα. Οπότε του λύνει τα χέρια έχοντας μια εκπομπή που είναι αυτόνομη ψυχαγωγική. Αυτό γι' αυτό τώρα, όσον αφορά τις σκιές, επανέλθω... δεν αγαπάνε. Ναι, θα επανέλθω στις σκιές και θα πω ότι εγώ του πρότεινα τουλάχιστον για να υπάρχει και ας πούμε ένα υπόβαθρο. Λέω: η σκιά πρέπει να είναι ευρύ, Χρήστο, η πραγματική μέρη, σκιά. Το κάνει. Λέει, είναι θέμα γραφικών. Δεν είναι θέμα δικό μου. Τι ήταν η απάντηση? Δημιουργείς και ψεύτικα σπολεράκια, έτσι. Θέλω να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ. Περνάω πάρα πολύ με τους καλεσμένους που έχουμε κάθε εβδομάδα στο Control. Ο Χρήστος ήταν μαγικός, περάσαμε πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ, Χρήστο μου. Πολλά φιλιά.